κάτσε εκεί. Πάρε το χέρι. Χέρι. Ας το σώμα, το κεφάλι μου δούλεψε πιο πολύ. Εκεί. Μπράβο Γιώργο, μη σε γυρίσει, μπράβο. Και με τα αριστερό σου χέρι του λέμε, μη σε γυρίσει. Το κρατάς καλά, μπράβο Γιώργο, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, αυτό είναι, πέντε. Τα ίσια σου, τα ίσια σου εκεί. Μπράβο και δεξί. Αριστερό δεξί direct. Αριστερό δεξί direct. Πάμε, μπράβο. Τα ίσια σου, τα ίσια σου. Μη γίνεσαι. Μη γίνεσαι. Πιάνεις πόλη, εμάς. Ήρεμα. Τα ίσια σου, Γιώργο, κόντρα. Μη γίνεσαι μπροστά. Μη μπλέξεις, σου είπα. Μπράβο, κόντρες. Κόντρες. Μη μπλέξεις πάλι. Ήρεμα. Κόντρες. Μπράβο. Δεξί. Μπράβο. Μπράβο. Ερώτηση. Και δουλεύεις τα χέρια σου. Ήρεμα, πάρε ανάσες. Μπράβο. Μπράβο. Ένα χτύπημα σίγουρο. Έχεις ανάσες εκεί, ξεκουράζεσαι, σηκώνεσαι ψηλά και δουλεύεις. Πολύ καλά. Πάμε. Πάμε πάλι. Κάνε κενό, κάνε κενό κι εγώ. Κάνε κενό κι εγώ. Κένια σου. Σηκώνεσαι και χτυπάς. Σε βάλει λίγο. Σηκώνεσαι και χτυπάς με το δεξικέρι. Με το δεξικέρι, Γιώργο. Μπράβο, πάλι! Ζήμωνε ρε! Πάρε κάτι! Πάρε κάτι! Σε απόσταση! Δεν τρέχεις πάνω, μόνο στους κόντρες παίζεις! Στους κόντρες παίζεις μόνο! Κόντρα! Κόντρα! Γέρια! Μπράβο! Γιώργο, ήρεμα! Στην απόσταση, πάμε! Πάμε! Λίγο είναι! Λίγο είναι! Ένα χτύπημα, Γιώργο! Αν μπαίνει, αν μπαίνει low, αλλιώς direct. Direct low. Πάμε, σειρά τα χέρια. Πάμε. Σειρά τα χέρια. Μπράβο. Εκεί. Σειρά. Έλα ρε καρπή. Εσύ είναι το κάτω. Άρχισες. Μπράβο και πάμε πέσει. Άρχισες. Κράτα τον, Μην εκεί. Μπράβο, κόλλα πάνω του, κόλλα πάνω του. Μπράβο και το. Σπυρί εκεί τα χέρια. Σπυρί τα χέρια σου. Θέλω το κόλλα το πάνω το χέρι. Το κόλλα. Μην γυρίσει. Μην γυρίσει. Άνοιξε με το εξωσκέρι το χέρι και πέρα το κόντρατό σου. Το κόντρατό σου. Άλλαξε τα πόδια, άλλαξε τα πόδια σου. Μπράβο. Δούλεψε με τα χέρια σου. Και κλίματα εκεί Γιώργο, μπράβο. Και σε γυρίσει. Μπράβο, εκεί. Μπράβο Γιώργο. Δώσε ρε, κι άλλο ρε. Και σε γυρίσει. Άνοιξε τη βάση σου καλά. Ρίξε το βάρος σου πάνω. Σπρώξε και πάρε ευθεία. Μπράβο Γιώργο. Δούλεψε καλά χτύπημα εκεί Γιώργο με το χέρι στο δεξί. Με το δεξί σου χέρι. Άλλαξε τη βάση σου. Φέτος στο δεξί πόδι, μπράβο, τα αριστερό στο γόνατο. Γόνατο στο γόνατο αριστερό φέτος. Με το πίνι σπρώξε. Εκεί άνοιξε το χέρι και πέρα στο γόνατο. Πέρα στο γόνατο, μπράβο, χέρια εκεί, χτυπήματα. Χτυπήματα εκεί. Μπράβο, μπράβο, αυτό είναι. Αυτό είναι. Μπράβο. Δούλευε τον, δούλευε τον. Μπράβο. Στοπ. Είναι η δεύτερη φορά το κάνεις στην διοργάνωση και θα δεις ότι θα έχουμε πρόβλημα στο μέλλον. Δεν σου πέφτει κανένας λόγος, υπάρχει ο προπονητής όταν να μιλήσει, δεν κάνει να πετάξεις απ' έξω. Η δεύτερη φορά. Το χέρι, βάλτε το δηλαδή να ήταν δεσμένο ένα χέρι και καθαρά 1, 2, 3 κουμπίματα. Εγώ δεν θα πρέπει να το πάει στην κοινή όπως το έχει. Δεν αστευτικό είναι. Αυτό το κάνεις. Μα δεν έπεσε ρε Γιάννη. Τι ήτανε το να πέσει το παιδί. Αφού έβγαζε κόντρες ρε Γιάννη. Γιάννη, δεν συνέχισε το δικό σου. Δεν συνέχισε το δικό σου, έπεσε κόντρες.
Έλα ρε Γιώργο. Έλα ρε Γιώργο. Έλα ρε.